Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Hero Zero για άλλη μια ακόμα φορά. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι ο παίκτης, Παρμεζανάρας λέγεται. Υπερασπιστής του νόμου. 51 level, 330, οι δεξιότητες μου είναι 330 δύναμη, 613 αντοχή, 530 μυαλό, 602 διαίσθηση. Έχω γενική πέρτα σούπερ ήρωα που δέχεται χτυπήματα. Ξεβωμένη στολή δίσκο του 70, 10 μέτρα μεζούρα, OMFG μπότες υπερήρωα, μασκαλαγού με 2 αυτιά, κινητό τηλέφωνο με GPS. Αργαλιστικό ξεσκονόπανο με φτερά. Δεν έχω πυράβλους. Πηγάζει να γραφεί. Είναι δικιά μου, The Golden Heroes, 6.572 τιμή, 12 κύπελο, πρωτάθλημα για το πρωτάθλημα, 51 επίπεδο. Πιστεύω ότι είναι καλά σε δέξ. Δεν έχω τίποτα εδώ πέρα. Φυσικά έχω εδώ. Για να το δούμε λίγο, περιμένετε. Δεν είναι και τόσο καλό, θα το κάνουμε, θα το πλύνουμε. Τώρα, όχι, θα το ξαναβάλουμε εδώ πέρα. Πάμε στις αποστολές μου. Τώρα, εδώ πέρα αποστολές. Έχω φτάσει. Άνοιξα νέα, ήθελα να σας το πω. Είμαι στην Big Crumble. Πρέπει να πάω 70 για να πάω στο νησί Γιαγιό. Εδώ δεξιότητές μου, ναι. Να αναβαθμίσουμε λίγο. Ναι, αγαθά. Δεν έχει κάτι όλο αυτό τον καιρό, κάτι καλό. Μια επίθεση να κάνουμε. Χαλαρά. Κι αυτό νικήσαμε. Τι είμαστε εμείς ρε. Πάμε να δούμε τις καλτσούλες. Τις θέλουμε τώρα. Εργασία, 1 ώρα 423 κέρματα, 24 ώρες 5.091 κέρματα. Προπόνηση δεν κάνω σχεδόν καθόλου. Πολύ λίγο. Λίγο διαίσθηση έχω κάνει, λίγο δύναμη, λίγο μυαλό, λίγο αντοχή. Αυτά μόνο. Να πάμε να κάνουμε σε αυτόν, όχι. Δεν ξέρω σε ποιο να κάνω, δεν ξέρω. Αυτός είναι 55, θα κάνω στον άλλον. Λοιπόν, 50. Πάμε για τη μάχη του πάλι. Όχι, για λίγο, πολύ λίγο ρε. Πόρε φίλε. Πουλάμε αυτά εδώ πέρα. Να πάρουμε κέρματα. Να βαθμίσουμε πάλι αυτό. Ναι, ειδικές αποστολές. Ενισχυτικά μόνο αυτό εδώ πέρα βάζω. Δεν μου χρειάζεται. Βασικά αυτό εδώ πέρα θα πάρω 10. Αυτά. Και τώρα πάμε στην ομάδα μου. Είμαι εγώ εδώ αρχηγός. Ναι, τέλος πάντων. Δωρήσουμε λίγο κέρματα.
Είναι ο Ροζ Μπιφτέκι. Πολύ καλός παίκτης. Όπως βλέπετε 125 level. Ο GCGCGCB. Πολύ καλός και αυτός. Πάρα πολύ καλός για το level του. Η Μέρη 3456. Πολύ καλή και αυτή για το level της. Ο Πάουλ 1199. Πάλι πολύ καλός παίκτης. Τρελός τρελάρας. Τρελιάρης. Sorry. Πάρα πολύ καλός παίκτης. Ναι. Στελάρας. Πάρα πολύ καλός παίκτης για το level του. Παρόλο που έχει κατεβασμένη τη δύναμη, δεν χρειάζεται και πάρα πολύ. The Golden Nick. Πάρα πολύ καλός. Πάρα. Fantastic 100. Και αυτός είναι εξίσου πάρα πολύ καλός παίκτης για 67 level. Και 67 level είναι πάρα πολύ καλός. Πιστεύω ότι είναι ο καλύτερος για το 67 level. Πινελόπη 2006, πάρα πολύ καλή για το level της. Κολόμπια, είναι φίλη μου. Πιστεύω ότι είναι και αυτή πάρα πολύ καλή. Ναι, πάμε σε άλλο. Μάικ 281, πάρα πολύ καλός. Ο Σαρκοειδές, πάρα πολύ καλός και αυτός για το level του. Ανώνυμους με όνομα. Αυτός αρκετά καλός, πολύ καλός και αυτός. Τι άλλο? Ναι, ο Μάικ 181. Λοιπόν, αυτός είναι και αρκετός. Αυτό δεν τον διώχνω με τίποτα. Γιατί είναι ξάδερφος από το Ροζ Μπιφτέκι που είναι 125 level. Εδώ πέρα. Και δεν τον διώχνω γιατί είναι εξάδερφός του. Παρόλο που θέλουμε πολύ πιο καλούς παίκτες από αυτόν εδώ πέρα. Αλλά για το level του είναι πολύ καλός. Αλλά μην στέλνετε αιτήσεις και μου λέτε διώξε τον 24 level που υπάρχει στην ομάδα. Δεν τον διώχνω, να ξέρετε. Εντάξει, αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε για άλλη μια φορά. Βασικά περιμένετε. Τη λένε The Golden Heroes, πολύ καλό έμβλημα πιστεύω. Έχουμε μάχη σήμερα στις 12 με αυτούς εδώ πέρα. Ναι. Στις 4 μπερδεύτηκα. Στις 4. Σήμερα στις 10. Ναι. Μόνο ένας μας έχει μείνει 126 level. Το πιο πιθανό να τον κερδίσουμε σήμερα. Ναι. Εδώ πέρα όπως βλέπετε έτσι είναι η ομάδα. Περιμένετε. Έτσι αυτό εδώ πέρα. Αυτές είναι οι δεξιότητες, εδώ τα κέρματα και έχουμε και 2 ντόνατ. Μέσω επίπεδο της ομάδας να σας δείξω 68. 34% επεκτάθηκε. Ιδρύθηκε 3 του 2015 και έχουμε 15. Βασικά 19 Τρίτου 2015. Έχουμε ένα μήνα περίπου. Ναι, αυτά. Να. 26 κερδίθηκαν, 6 χάθηκαν, 81%, 19%. 0 τρόπια, εντάξει είμαστε μικροί ακόμα, θα ανεβούμε. 18.650 τιμή, 0 τρόπια όπως είπα, 0 καρπούζια. Ναι. Πώς βλέπετε εδώ.
σημειώσεις, αν μπορείτε να δωρήσετε και coins.